Το ταξίδι μας για Γαλλική Ριβιέρα έχει ξεκινήσει. Είμαστε με τη φίλη μου την Τζόρτζια και περιμένουμε να μπούμε στο αεροπλάνο μας. Να αλλάξουμε πτήσεις στην Αυστρία και από εκεί θα πετάξουμε για Νίκαια. Υπάρχουν διάφοροι τρόποι για να πάει κανείς στη Γαλλική Ριβιέρα. Μπορείτε να πετάξετε είτε Μασσαλία, είτε για Νίκαια, αν βρείτε απευθείας πτήση, διαφορετικά μέσω της Ζυρίχης ή της Ιταλίας. Η Γαλλική Ριβιέρα είναι από τους πιο ακριβούς τουριστικούς προορισμούς. Παρ' όλα αυτά, αν προγραμματίσετε καλά το ταξίδι σας εκ των προτέρων, μπορείτε να βρείτε και πιο οικονομικές λύσεις και σε διαμονή αλλά και σε εισιτήρια. Γεια σας παιδιά, τα λέμε εκ των υστέρων εδώ πέρα. Αυτό το vlog το είχαμε φανταστεί εντελώς διαφορετικό, εγώ δηλαδή στο μυαλό μου και η φίλη μου η Τζόρτζα που με βοήθησε γενικά και με το ταξίδι και συνοδοιπόρος, συνταξιδιώτρια, συνάδελφος, τα πάντα. Το είχα εντελώς διαφορετικά στο μυαλό μου, πίστευα ότι θα καταφέρω να βγάλω σε ένα επεισόδιο όλη τη Γαλλική Ριβιέρα. Αυτό δεν μπορεί να συμβεί γιατί θα πάρει πάνω από 3 ώρες επεισόδιο, οπότε είπαμε να το χωρίσουμε σε διαφορετικά μικρά κομμάτια. Πέρα από αυτό, είχαμε ένα τεχνικό θέμα και επειδή κατά το ταξίδι μας είχαμε πολλά και αυτράπελα και βιαζόμασταν να προλάβουμε τρένα, λεωφορεία, μουσεία, τα πάντα, δεν είχαμε την πολυτέλεια του χρόνου να κάθομαι να τα αναλύω εκείνη την ώρα και να σας δείχνω πράγματα που ήθελα. Οπότε αυτό το βίντεο γίνεται εξ των υστέρων για να μπορέσω να προσθέσω διάφορα σχόλια σε ό,τι εικόνες και πλάνα έχω τραβήξει για να σας δείξω. Ελπίζω να σας αρέσει, είναι το πρώτο μας vlog, είναι το πρώτο μου vlog. Το ήθελα εδώ και περίπου ένα χρόνο και το είχα στο μυαλό μου. Επιτέλους βρίσκω λίγο το χρόνο να ασχοληθώ με αυτό, μιας και καλοκαιριάζει και είμαστε όλοι λίγο πιο χαλαροί. Καλή απόλαυση! Κρυώνω. Έχει κρύο εδώ στο Ιν. Πάμε ξανά. Βρισκόμαστε στο αεροδρόμιο της Βιέννης με τη φίλη μου την Τζόρτζια ακόμα. Είναι τεράστιο αυτό το αεροδρόμιο. Προχωράς και δεν έχει τελειωμό. Πάλι καλά, αυτό είναι καλό γιατί παρόλο που έχει πολύ κόσμο δεν το καταλαβαίνεις. Είμαστε στην πύλη μας, περιμένουμε τη δεύτερη πτήση για Γαλλία και λογικά κατά το βραδάκι θα έχουμε φτάσει. Περίπου 2 ώρες. Πήγαμε να πάρουμε το τραμ για να φτάσουμε στο κέντρο που ήταν η διαμονή μας. Αυτό λίγο μας ταλαιπώρησε γιατί ψιλοχαθήκαμε. Αλλά σε γενικές γραμμές, χρησιμοποιώντας το Google Maps, πηγαίναμε παντού όπου θέλαμε με μεγάλη ευκολία και όπου τα βρίσκαμε σκούρα, πραγματικά βρίσκαμε κάποιον να μας βοηθήσει. Ήταν όλοι πάρα πολύ ευγενικοί, φιλικοί, οποιασδήποτε εθνικότητας, δηλαδή έτυχε μέχρι και Έλληνες να πετύχουμε πολλούς που μας βοήθησαν στον δρόμο. Φτάνουμε λοιπόν στο δωμάτιό μας, φτάσαμε αρκετά αργά αν θυμάμαι καλά, φτάσαμε κατά τις 11 σπίτι. Και ξεκουραστήκαμε γιατί την επόμενη μέρα είχαμε ταξίδι, θα παίρναμε το ξεναγό μας, μάλλον θα ερχόταν ο ξεναγός να μας πάρει από το δωμάτιο που νοικιάζαμε για να μας πάει στο Μονακό. Κλείσαμε μία πριβέ ξενάγηση με μικρό αριθμό επισκεπτών, είναι κάτι το οποίο γενικά θα σας το συμβούλευα αν θέλετε να δείτε πολλά πράγματα σε μία μέρα. Εμείς κάναμε αυθημερών την εκδρομή αυτή, δηλαδή πηγαίνοντας προς το Μονακό από Νίκαια, κάναμε και δύο στάσεις στο αρωματοπολείο, σε ένα αρωματοπολείο που σας το δείξω και αυτό, όπως και σε ένα μεσαιωνικό χωριό. Και ξεκινάμε για το αρωματοπείο Φχαγκονάρ. Αυτό το μυθικό παρασκευαστήριο φυσικών αρωμάτων εγκαινιάστηκε το 1968 και βρίσκεται στην προνομιακή θέση ανάμεσα στη Νίκαια και το Μονακό.
εργαστήριο είναι μοντέρνο και πέρα από παρασκευαστήριο αποτελεί και μουσείο. Προσφέρει ξεναγή σε διάφορες γλώσσες, μπορείτε να επιλέξετε εσείς ποια γλώσσα που θέλετε. Και στο τέλος υπάρχει και η μπουτίκ με τα εξαιρετικά προϊόντα, τα οποία μπορείτε να τα δοκιμάσετε κιόλας και να τα πάρετε σε έκπτωση. Υπεύθυνη της ξενάγησης θα σας περιηγήσει σε όλους τους χώρους του κτηρίου. Θα σας εξηγήσει πώς παρασκευάζεται το άρωμα και τα σαπούνια με φυσικές πρώτες ύλες. Και μάλιστα μπορείτε να δοκιμάσετε μερικές από αυτές, είναι κυρίως από αρώματα λουλουδιών. Μετά από το αρωματοποιείο φτάνουμε στο χώρο του ΕΖ, το μεσαιωνικό χωριό που σας έλεγα. Τοποθετημένο λοιπόν σε ένα απότομο λόφο με θέα στην καταγάλανη Μεσόγειο, βρίσκεται ανάμεσα στη Νίκη και στο Μονακό, 40 λεπτά από τη Νίκη αναμάξι. Πανέμορφο γραφικό πετρόχτιστο χωριό, με εξωτικό κήπο στην κορυφή του, είχε πάρα πολύ μεγάλη ποικιλία φυτών, εξωτικών φυτών. Το πιο γνωστό του μνημείο είναι η εκκλησία του Τίμιου Σταυρού, η οποία χρονολογείται από τις αρχές του 14ου αιώνα και είναι, και το παλαιότερο κτίριο του ΕΖ. Η θέα από την κορυφή του ΕΖ ήταν πραγματικά ό,τι ομορφότερο νομίζω είδαμε στο ταξίδι μας για τη Γαλλική Ριβιέρα. Μπορείτε να κάνετε μια στάση για φωτογραφίες, να δείτε την αυλή που σας έλεγα, τον κήπο, τον εξωτικό. Έχει κάποια εστιατόρια για να φάτε, έχει διάφορα μαγαζάκια τουριστικά για να ψωνίσετε. Αλλά νομίζω 2 ώρες είναι υπεραρκετές, ειδικά αν έχει και καύσωνα, γιατί είναι αρκετά ανεφορικός ο δρόμος, δεν είναι για παραπάνω. Και συνεχίζουμε τη διαδρομή μας και φτάνουμε και καταφτάνουμε επιτέλους στο Μονακό. Πριγκιπάτο λοιπόν της Κιανής Ακτής, το δεύτερο μικρότερο κρατήδιο στον κόσμο μετά το Βατικανό, κατά την αρχαιότητα ο λιμένας του, συνδέθηκε με τη λατρεία του ήρωα Ηρακλή. Υπήρχε μάλιστα και ναός αφιερωμένος στον Ηρακλή, πράγμα πολύ ασυνήθιστο για ενήθεο. Το πολύδομο του Μονακό είναι η συνταγματική μοναρχία, με επικεφαλή του κράτους τον πρίγκιπα. Το Μονακό αποτελεί μέλος της Κοινοβουλευτικής Συνέλευσης της Γαλλίας και του Διεθνούς Οργανισμού Γαλλοφωνίας. Η οικονομία του βασίζεται στον τουρισμό, στη βιομηχανία, τη μηχανουργία και το εμπόριο. Επιχειρηματίες από όλο τον κόσμο προτιμούν τις τράπεζες του Μονακό γιατί τις ευνοεί η νομοθεσία του πριγκιπάτου για το τραπεζικό απόρριτο και τη χαμηλή φορολογία. Η πιο γνωστή συνοικία του Μονακό είναι το Μοντεκάρλο, το οποίο αποτελεί μοναδικό σύμβολο πλούτου και διάσημο τουριστικό θέρετρο. Γνωστό επίσης για τους αγώνες Φόρμουλα 1 και το καζίνο του. Πολύ τουριστικό μέρος. Είχε στενά και τα οποία θύμιζαν νησάκι, έτσι, πολλά τουριστικά μαγαζιά, είτε για να φας είτε για να ψωνίσεις. Τα λιμάνια του ήταν πανέμορφα. Πετύχαμε την αλλαγή φρουράς, την οποία δεν καθίσαμε να τη δούμε όλοι γιατί έκυγε ο ήλιος, αλλά ζουμάραμε από μακριά μας και έχει πολύ κόσμο πραγματικά, δύσκολο να τη βλέπεις από κοντά. Και είδαμε ένα απόσπασμα από αυτή. We'll be right back.
αρκετά ενδιαφέρον το ότι οι δρόμοι από το οδικό δίκτυο του Μονακό μεγάλο κομμάτι βρίσκεται υπόγεια, γι' αυτό και δεν βλέπουμε ούτε κίνηση ούτε μεγάλη φασαρία στους δρόμους από αμάξια. Αυτό ήταν λοιπόν το πρώτο μου vlog, ελπίζω να σας άρεσε. Θα ακολουθήσουν διάφορες πόλεις της Γαλλικής Ριβιέρας σε πρώτη φάση. Περιμένω σχόλιά σας, κάντε subscribe στο κανάλι για να ενημερώνεστε άμεσα για νέες δημοσιεύσεις.